Σε αυτό το βίντεο θα δούμε πώς κάνουμε αναζήτηση επιστημονικής βιβλιογραφίας μέσω της πλατφόρμας Web of Science. Είμαι ο Πέτρος Γαλάνης, είμαι ειδικός παιδαγωγός και μέλος του εργαστηριακού και διδακτικού προσωπικού του Παιδαγωγικού Τμήματος Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης του ΕΚΠΑ. Η Web of Science είναι μια πλατφόρμα αναζήτησης επιστημονικής βιβλιογραφίας που συγκεντρώνει δημοσιεύσεις υψηλής ποιότητας από όλα τα επιστημονικά πεδία. Επιτρέπει στοχευμένες αναζητήσεις και παρέχει το εργαλείο Citation Tracking, μέσω του οποίου μπορεί κανείς να δει τόσο τις πηγές που έχει χρησιμοποιήσει ένα άρθρο, όσο και τις νεότερες μελέτες που το έχουν επικαλεστεί. Κάτι που είναι πολύ σημαντικό όταν κάνουμε μια συστηματική ανασκόπηση βιβλιογραφίας για να εντοπίσουμε μέσω αυτού του εργαλείου επιπλέον πηγές. Ας δούμε τώρα πώς κάνουμε αναζήτηση στην πλατφόρμα Web of Science και στη βιβλιογραφική βάση Web of Science Core Collection. Επειδή δεν είναι ελεύθερα προσβάσιμη η πλατφόρμα, θα πρέπει να έχουμε συνδεθεί μέσω από το λογαριασμό του Πανεπιστημίου και προτείνω όταν μπούμε να κάνουμε και ένα login, να δημιουργήσουμε ένα account, προκειμένου, όπως βλέπουμε εδώ πέρα στο κάτω μέρος, να μας κρατάει έναν ιστορικό αναζητήσεων στο οποίο οποιαδήποτε στιγμή θα μπορούμε να ανατρέξουμε. Ξεκινάμε με την βασική αναζήτηση, όπως και στις υπόλοιπες πλατφόρμες, αλλά ας δούμε λίγο την πιο σύνθετη αναζήτηση. Καταρχήν η πλατφόρμα και η βάση μας δίνει πρόσβαση σε μία σειρά από άλλες βάσεις βιβλιογραφικές, όπως η Medline. Μπορούμε να κρατήσουμε την αναζήτηση σε όλες αυτές τις βιβλιογραφικές βάσεις τις οποίες υποστηρίζει ή να περιορίσουμε την αναζήτηση μόνο σε μία από αυτές. Και το ίδιο συμβαίνει και δίπλα με διάφορους καταλόγους στους οποίους κάνει αναζήτηση. Βλέπουμε εδώ πέρα στο Field Search ότι έχει τα πεδία που συναντάμε και στις υπόλοιπες πλατφόρμες, αλλά προτιμώ καλύτερα το Query Builder, όπου μου δείχνει ακριβώς πώς σχηματίζεται η αναζήτηση την οποία κάνω. Στα πεδία της αναζήτησης επιλέγω το Topic, το οποίο, όπως βλέπουμε και δίπλα στη σημείωση που μας βγάζει, κάνει αναζήτηση στον τίτλο του άρθρου, στην περίληψη και στις λέξεις κλειδιά που έχουν αποδοθεί. Γράφουμε τους όρους που έχουμε εντοπίσει στη βιβλιογραφία ότι ταιριάζουν στο αντικείμενο που μας ενδιαφέρει. Εδώ πάλι ισχύει το αστεράκι, όπου θα ψάξει για autism και autistic, ή αντίστοιχα για το behavior θα το ψάξει και στην αμερικάνικη ορθογραφία και στην αγγλική. Χρησιμοποιούμε τα εισαγωγικά για να κάνει αναζήτηση ακριβώς σε αυτή τη φράση και ανάμεσα στους διαφορετικούς όρους βάζουμε με κεφαλαία γράμματα το OR, προκειμένου να κάνει αναζήτηση σε άρθρα όπου έχουν στο τίτλο ή στην περίληψη τον όρο autism ή autism spectrum disorder ή ASD κτλ. Και προσθέτουμε αυτή την αναζήτηση στο πεδίο από κάτω. Συνεχίζουμε τώρα με τους όρους που θέλουμε να προσθέσουμε ή να συνδυάσουμε. Μπορούμε για παράδειγμα εκτός από το δείγμα να συμπεριλάβουμε έναν τύπο παρέμβασης, όπως είναι αυτή της εφαρμοσμένης ανάλυσης συμπεριφοράς, το Applied Behavior Analysis. Συνδέουμε τις δύο αναζητήσεις με το AND και το προσθέτουμε. Στο κάτω μέρος γενικώς βλέπουμε ότι μας εμφανίζει το ιστορικό των διαφόρων αναζητήσεων τις οποίες έχουμε τρέξει μαζί με τα αποτελέσματά τους. Αλλά μπορούμε να το δούμε αυτό και αργότερα. Πατάμε το Search και έχει εντοπίσει έναν πολύ μεγάλο αριθμό πηγών και κυτρινίζει εδώ πέρα στον τίτλο και στην περίληψη τους όρους οποίους εντόπισε. Είναι καλό γενικώς να κάνουμε έναν έλεγχο για να δούμε ότι οι όροι οι οποίοι έχουμε βάλει συμπεριλαμβάνονται στον τίτλο και στην περίληψη. Αυτό μας διασφαλίζει ότι κάπως είναι εστιασμένη η αναζήτηση την οποία κάναμε ή έχουμε συμπεριλάβει όλους τους όρους. Για να περιορίσουμε λίγο τα αποτελέσματα έχει διάφορα φίλτρα. Μπορούμε για παράδειγμα να περιορίσουμε την αναζήτηση σε συγκεκριμένα έτη. Βλέπουμε ότι έχει και το 2026 κάποιο άρθρο, το οποίο σημαίνει ότι είναι κάποια προδημοσίευση, έχει εγκριθεί η δημοσίευσή του, αλλά δεν έχει ακόμα συμπεριληφθεί σε κάποιο τεύχος. Μειώθηκε αισθητά ο αριθμός με την αναζήτηση αυτή. Μπορούμε να συμπεριλάβουμε μόνο άρθρα και όχι άλλου τύπου δημοσιεύσεις, όπως η συνέδρια. Και
έχει και άλλες επιλογές, μπορούμε να το περιορίσουμε σε συγκεκριμένες χώρες ή το πιο συχνό που κάνουμε είναι να περιορίσουμε την αναζήτηση, για παράδειγμα στην αγγλική βιβλιογραφία. Και βλέπουμε εδώ πέρα απάνω ότι μας έχει συμπεριλάβει όλους τα κριτήρια τα οποία χρησιμοποίησαμε στην αναζήτηση για να την περιορίσουμε. Και έχουμε καταλήξει σε 2.658 αποτελέσματα. Κάτι καλό που κάνει η πλατφόρμα είναι ότι μας προτείνει με βάση την αναζήτησή μας κάποια άλλα keywords, τα οποία καλό είναι να τσεκάρουμε για να δούμε ότι δεν έχουμε ξεχάσει κάποιο από αυτά. Κοιτώντας τα εγώ, είδα ότι έχω συμπεριλάβει αυτούς τους όρους τους οποίους προτείνει, όπως το Early Testing Behavioral Intervention. Μια άλλη δυνατότητα που μας δίνεται είναι να κάνουμε copy την αναζήτηση, όπου θα μας δημιουργήσει ένα υπερσύνδεσμο, την οποία μπορούμε να το στείλουμε σε κάποιο συνεργάτη, προκειμένου και αυτός να έχει πρόσβαση σε αυτή την αναζήτηση, κάτι που είναι πολύ σημαντικό όταν κάνουμε μια συστηματική ανασκόπηση βιβλιογραφίας και χρειάζεται σε κάποιο βήμα να ελέγξουν και οι δύο κριτές αν κάποια άρθρα πρέπει να συμπεριληφθούν στην ανασκόπηση ή όχι. Άλλο ενδιαφέρον στοιχείο είναι ότι σε κάθε άρθρο που εντοπίζεται δίπλα μας αναφέρει πόσες παραπομπές έχει, αλλά κυρίως πόσα άλλα άρθρα κάνουν αναφορά στο συγκεκριμένο, πόσες ετεροαναφορές έχει. Αυτό θα μας φανεί χρήσιμο αργότερα στην ανασκόπηση βιβλιογραφίας, καθώς τα άρθρα τα οποία θα δούμε ότι ταιριάζουν ακριβώς στα κριτήρια συμπερίληψης, καλό είναι μέσα από το Web of Science να τσεκάρουμε πόσα άλλα άρθρα τα αναφέρουν, προκειμένου να δούμε αν και αυτά τα άρθρα ταιριάζουν στην έρευνά μας και ενδεχομένως δεν έχουν εντοπιστεί από την αναζήτηση την οποία κάναμε. Η Web of Science είναι η πιο ίσως λειτουργική πλατφόρμα για να κάνουμε μια τέτοια εμπρόστια αναζήτηση. Τώρα, αφού έχουμε εντοπίσει αυτά τα αποτελέσματα, ας πούμε ότι είναι το νούμερο ικανοποιητικό, κανονικά ενδεχομένως πρέπει λίγο να το περιορίσουμε περισσότερο, να μην είναι πάνω από 2.000. Πρέπει να εξάγουμε λίγο τα αποτελέσματα αυτά για να μπορέσουμε να τα ενσωματώσουμε σε κάποιο πρόγραμμα διαχείρισης βιβλιογραφίας όπως το Zotero. Οπότε πατάμε το Export, επιλέγουμε συνήθως αρχείο τύπου RIS, το οποίο το διαβάζει το Zotero. Θέλουμε τα πρώτα 1.000 αποτελέσματα. Γενικώς η πλατφόρμα δεν μας αφήνει να κατεβάσουμε πάνω από 1.000 αυτόματα, οπότε θα κατεβάσουμε πρώτα τα πρώτα 1.000 αποτελέσματα και μετά θα ξανακάνουμε τη διαδικασία από το 1001 στο 2000 και μετά από το 2001 στο 2658. Και το περιεχόμενο προτιμώ το full record γιατί μας δίνει και το abstract και πολλά άλλα στοιχεία. Και πατάμε το export. Το Web of Science, όπως και άλλες πλατφόρμες, μας δίνει τη δυνατότητα να συνδυάσουμε τα αποτελέσματα διαφορετικών αναζητήσεων, επιλέγοντάς τα και διαλέγοντας να κάνει αναζήτηση, να συμπεριλάβει τα αποτελέσματα της πρώτης αναζήτησης σε συνδυασμό με τα αποτελέσματα της δεύτερης αναζήτησης. Οπότε σε αυτή την περίπτωση, αν ήθελα να τα συνδυάσω, θα επέλεγα το OR. Και φυσικά από εδώ μπορούμε να διαγράψουμε κάποια από τα ιστορικά της αναζήτησης προκειμένου να μην μας μπερδεύουν. Ανά πάση στιγμή, σε κάθε ιστορικό μπορούμε να πατήσουμε τον αριθμό των άρθρων και να μας ξαναπάει στα αποτελέσματα τα οποία έχουμε εντοπίσει. Κάτι τελευταίο, έχουμε εντοπίσει αυτά τα 2.658 άρθρα, αλλά με βάση την αναζήτηση την οποία έχουμε κάνει, μας προτείνει και μερικά άρθρα ακόμα να σκεφτούμε αν ενδεχομένως θα τέριαζαν σε αυτό το οποίο ψάχνουμε. Μας προτείνει συγκεκριμένα 48 άρθρα, τα οποία καλό είναι να τα ανατρέξουμε για να δούμε αν ταιριάζουν στο πεδίο της αναζήτησής μας. Αυτή είναι μια σύντομη παρουσίαση της πλατφόρμας Web of Science. Ευχαριστώ πολύ για την παρακολούθηση.